τρενάκι θα πας καλεσμένους. Πάμε στο δεύτερο τρενάκι ή φεύγουμε? Πάμε. Όχι, πάμε στα χέρια μας. Εδώ ερχόμουν με βιάλι και έτρεχα, παιδιά. Όχι, τον είπα, δεν πούμε πού τον είπα τώρα. Θα κολλήσουμε. Σπουδαία λάσπη και έτσι. Μια νεκρική διαδρομή. Μια νεκρική σιγή. Δεν λένε, the last mile, the green mile. The green mile, όντως. The dirt mile, να πούμε το κόμμα. The dirty mile. Τώρα, Βασίλη, μπορεί να σας ομολογηθείς για την τελευταία αμαρτία που έκανες. Το σώμα που δεν έκανε. Έχετε το ρούλις. Εδώ μας σιγουρά. Θα γίνουμε πάλι. Μαλάκα έχει έρθει ηλίθιε. Έγινε από τώρα, Περιμένει να πω. Εδώ το κοινό. Αριστερά περνείς. Μετά θα βγούμε. Θα βγουν τώρα. Αλλά στο εκκλησία είμαστε. Πάρε και στο κινητό μου και τα αναφέρω. Σίγουρα θα είμαστε. Θα βγω. Όχι, θα βγω δηλαδή. Πώς θα βγει, πρέπει να βγει. Κάτσε, Βασίλη, να βγούμε λίγο.